πάμε στις, να πάμε στις Άνω Ασίτες, καθώς αναβιώνει αυτές τις μέρες το έθιμο του Κλείδωνα. Τι συμβαίνει λοιπόν? Καίνε τους μάιδες οι κάτοικοι σε πολλές περιοχές της Κρήτης και ανάβουν φωτιές σε γειτονιές. Μία περιοχή εξ αυτών βέβαια που αναβιώνει με όμορφο, ξεχωριστό και παραδοσιακό τρόπο Κλείδωνας είναι οι Ασίτες. Η Μαρία Χρονάκη, η κυρία Χρονάκη, είναι μέλος του Πολιτιστικού Συλλόγου Άνου Ασιτών. Θα μας βάλει στο κλίμα μέσα από μία ξεχωριστή σύνδεση. Καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, καλά είμαστε. Μια χαρά εσύ? Μια χαρά είμαστε κι εμείς. Έθιμο λοιπόν του Κλείδωνα στις Άνω Ασίτες, σωστά? Βεβαίως, σωστά. Βρισκόμαστε στο χωριό Άνω Ασίτες, Μαλευσβήνου, ένα πολύ όμορφο και γραφικό χωριό, γιατί είμαστε στην πλατεία του Αϊγιάννου, που είναι και πολυούχο. Εδώ αναβιώνουμε κάθε χρόνο το έθιμο του Κλείδωνα. Μαζευόμαστε αρκετός κόσμος. Από βραδύ ξεκινάει το έθιμο, έχοντας το λαρίνι δύο νεαρά κορίτσια ανήπαντρα, τα οποία πάνε και γεμίζουν από τη βρύση του χωριού το νερό, μέσα στο σταμί, και το κουβαλάνε. Σε αυτή τη διαδρομή δεν πρέπει να μιλήσουν καθόλου, και να το φέρουν εδώ, να το τοποθετήσουν εδώ στην πλατεία, όπως βλέπετε, να έχουν τα παιδιά, τα νεαρά, να πάρουμε το ρηγητάρι τους, αφού πρώτα να γράψουν πάνω τα αρχικά του ονόματός του. Το σταμί, το λαρίνι μας παραμένει εδώ όλη τη διάρκεια της νύχτας, πάνω από το φως του φεγγαριού και τον άστρο. Και σήμερα θα ολοκληρωθεί η διαδικασία, ανοίγοντας το λαΐνο, θα πλησιάσουν τα παιδιά, θα πάρουν τα δικό τους ριζικά, θα ακούσουν την αντιμάδα τους. Μετά θα ακολουθήσει μια πολύ όμορφη βραδιά. Θα έχουμε κρητικούς παραδοσιακούς χορούς με τα παιδιά από το χωριό, εδώ τα κορίτσια μας, τα οποία έχουν ντυθεί με τις κρητικές στολές. Βέβαια. Και στο τέλος θα κλείσουμε μια πολύ όμορφη μουσική, έτσι, υπόκρουση από ρεμπέτικα τραγούδια. Ένα συγκρότημα που μας έχει έρθει από το Ηράκλειο. Και ευελπιστούμε να περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Πόσο σημαντικό είναι που έρχονται νέα παιδιά, τα νέα παιδιά που δεν έχουν ζήσει αυτές τις παλιές, τις ρομαντικές εποχές, έρχονται σε επαφή με το έθιμο, με το συγκεκριμένο έθιμο, με την παράδοση, γίνονται ένα, ναι, και ξέρετε, θα δώσετε τη σκυτάλη μετά από κάποια χρόνια σε αυτά τα παιδιά και είναι πολύ σημαντικό τι γιορτάζουμε. Βέβαια, αυτό θέλουμε, αυτό ευελπιστούμε, να μεταλαμπαδεύσουμε τα ίδια και τα έθιμα του τόπου μας, τα παιδιά μας κυρίως, γιατί αυτά μας πλαισιώνουν ακόμα και τώρα, είναι πολύ χαρούμενα που συμμετάσχουν και θέλουν τον δικό τους τρόπο εδώ στις δικές μας εκδηλώσεις, ανυπομονούν να μεγαλώσουμε και να λάβουν και αυτά μέρα στα επίσημα. Τώρα μας βοηθούν ο καθένας με τον τρόπο, το άλλο με το χώρο τους, άλλοι με το οτιδήποτε. Μάλιστα. Το μήνυμα το οποίο στέλνουν οι Άνω Ασίτες μέσα από την εκπομπή μας ποιο είναι? Το μήνυμα που στέλνουμε είναι ότι σαν Κρήτη κυρίως και σαν λαός θα πρέπει να κρατήσουμε τα ίδια και τα ίδια μας ζωντανά του τόπου. Είναι αυτό που μας έχει απομείνει, ποια είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά και είναι το βασικό. Χωρίς αυτό δεν μπορούμε να κινηθούμε. Θα κλείσουμε με μαντινάδα? Βεβαίως. Θα σας πω και μια πολύ ωραία μαντινάδα εδώ. Είναι η μαντινάδα που ανοίγει τον Κλείδωνα κάθε χρόνο. Ανοίγουμε τον Κλείδωνα λοιπόν, θα είχε γίνει την πιάρη. Και που έχει ειδικό, ας έρθει να το πάρει. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Τους χαιρετισμούς μας εκεί σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους... Για την ευκαιρία σας, για την πρόσκληση στο κανάλι σας. Χαρά μας. Εύχομαι και εσείς να έχετε ένα υπέροχη βραδιά και σας περιμένουμε να έρθετε να το γιορτάσουμε όλοι μαζί εδώ από κοντά. Με μεγάλη χαρά, να είστε καλά. Ανοιχτή πρόσκληση λοιπόν. Προτροπή εκεί στους τηλεθεατές μας να σπεύσουν σε ένα φιλόξενο τόπο. Εδώ σας προσκαλούν για τα παιδιά μας. Να είστε καλά, χαιρετισμούς. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο και στην κυρία Χρονάκη και στο σύνολο του Πολιτιστικού Συλλόγου.